πρέπει τώρα η μπάλα να κάνει πάλι τον κύκλο 2 φορές. Το θέμα είναι πώς μετακινείται η μπάλα. Κυρία, θέλω να μου βοηθήσετε. Λοιπόν, η μπάλα μπαίνει κάτω από τη γούνη μας, στο λαιμό μας, και την παίρνει ο άλλος χωρίς χέρια. Αν τώρα πέσει η μπάλα, Αν πέσει η μπάλα, την πιάνουμε και πάει σε αυτόν που ξεκινούσε, που την έδινε, όχι σε αυτόν που ήταν να την πάρει. Προσοχή λοιπόν, μην μας πέσει η μπάλα. Λοιπόν, το καταλάβατε. Εύκολο, ευκολάκι. πάμε. Κάτσε. Όχι, Έλα.